Γεια σας, ονομάζομαι Σπανός Νίκος και μαζί με τον συμφοιτητή μου Λαζαρίδη Γιάννη, στα πλαίσια του μαθήματος Τεχνολογίας και Εφαρμογές Ηλεκτρονικού Εμπορίου, δημιουργήσαμε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα πώλησης προϊόντων προηγμένης τεχνολογίας με την ονομασία Gadget Store. Το εργαλείο με το οποίο δημιουργήσαμε το κατάστημα είναι το OpenCart. Ας προχωρήσουμε στην παρουσίαση του καταστήματος. Στην αρχική σελίδα βλέπουμε τις κατηγορίες των προϊόντων που υπάρχουν στο κατάστημα. Υπάρχει ένα slideshow που μας δείχνει τους κατασκευαστές αυτών των προϊόντων. Παρακάτω υπάρχουν προϊόντα τα οποία προτείνει το κατάστημα στους πελάτες, καθώς επίσης και προϊόντα που έχουν μπει τελευταία στο κατάστημα. Παρακάτω δίνεται η δυνατότητα στους πελάτες μας να ακολουθήσουν το Gadget Store σε διάφορες σελίδες κοινωνικής δικτύωσης όπως είναι το Facebook και το Twitter. Τέλος, στην αρχική σελίδα υπάρχουν και πληροφορίες σχετικά με το κατάστημα, πληροφορίες παράδοσης των προϊόντων και όροι και προϋποθέσεις. Το κατάστημα δίνει τη δυνατότητα δημιουργίας λογαριασμού. Εμείς ήδη έχουμε δημιουργήσει λογαριασμό και έχουμε εγγραφεί ως χρήστες με το όνομα Νίκος. Ας προχωρήσουμε στην αγορά κάποιου προϊόντος. Πηγαίνουμε στην κατηγορία που βρίσκεται το προϊόν που θέλουμε να αγοράσουμε. Για κάθε προϊόν έχουμε τρεις επιλογές. Πρώτη επιλογή, να εισάγουμε το προϊόν στο καλάθι αγοράς και να προχωρήσουμε άμεσα στην αγορά του. Δεύτερον, να συγκρίνουμε το προϊόν με κάποιο άλλο. Και τρίτον, να εισάγουμε το προϊόν σε μια λίστα επιθυμιών για τυχόν μελλοντική αγορά του προϊόντος. Δίνουμε επίσης τη δυνατότητα να επικοινωνήσουν οι πελάτες άμεσα μαζί μας για οποιαδήποτε απορία έχουν σχετικά με τα προϊόντα μέσω του Skype. Εισάγουμε το προϊόν στο καλάθι αγορών. Πηγαίνουμε στο καλάθι αγορών και επιλέγουμε αγορά. Παρακάτω υπάρχουν 6 βήματα για την ολοκλήρωση της αγοράς. Βήμα 1, επιλογές αγοράς. Βήμα 2, λεπτομέρειες χρέωσης. Βήμα 3, λεπτομέρειες αποστολής. Βήμα 4, τρόπος αποστολής. Βήμα 5, τρόπος πληρωμής. Εδώ βλέπουμε τους τρόπους πληρωμής που είναι PayPal ή πιστωτική κάρτα και αντικαταβολή. Επιλέγουμε όποια θέλουμε εμείς. Για να συνεχίσουμε την αγορά του προϊόντος θα πρέπει να συμφωνήσουμε με τους όρους και προϋποθέσεις. Και επιβεβαιώνουμε την παραγγελία μας. Έπειτα εμφανίζεται αυτό το μήνυμα πως η παραγγελία μας έχει επεξεργαστεί με επιτυχία. Όλες οι παραμετροποιήσεις που μπορούμε να κάνουμε και έχουμε κάνει στο κατάστημά μας γίνονται από την καρτέλα OpenCart Administration. Επίσης από εδώ μπορούμε να δούμε πληροφορίες σχετικά με τις παραγγελίες που γίνονται από τους πελάτες, καθώς και πληροφορίες για τους πελάτες μας. Αυτή ήταν η παρουσίαση του ηλεκτρονικού μας καταστήματος. Ευχαριστούμε πολύ.